Τα online games είναι πολύ διασκεδαστικά. Για να είμαστε ειλικρινείς, όλοι έχουμε παίξει ή παίζουμε κάποιο online game. Υπάρχουν όμως κάποια δημοφιλή παιχνίδια τα οποία παίζουν κυρίως αγόρια, όπως το Fortnite, το Minecraft και το Roblox, στα οποία ελοχεύουν μια σειρά από κινδύνους, τους οποίους οι γονείς και οι φροντιστές των παιδιών καλό είναι να γνωρίζουν. Σε παιχνίδια σαν και αυτά, μπορεί ο καθένας και η καθεμία να κάνει λογαριασμό χωρίς κανέναν απολύτως έλεγχο. Και φυσικά πάντα υπάρχει η δυνατότητα chat. Επομένως, τα παιδιά εκτίθεται σε μια σειρά από κινδύνους, όπως σε άμεσα μηνύματα από αγνώστους, σε κυβερνοεκφοβισμό φυσικά, είτε να γίνουν θύτες είτε να είναι θύματα. Τα παιδιά μπορεί να εκτεθούν σε κατάλληλο περιεχόμενο, είτε να πέσουν θύματα κάποιου είδους απάτης. Γονείς και φροντιστές, πέρα από το ότι πρέπει να γνωρίζουν το τι συμβαίνει σε αυτά τα παιχνίδια, καλό είναι να δημιουργήσουν ένα κλίμα ασφαλείας και εμπιστοσύνης με τα παιδιά, συζητώντας μαζί τους όλες τις απαραίτητες πληροφορίες, δημιουργώντας ένα σχέδιο ασφαλείας σε περίπτωση που συμβεί κάτι το δυσάρεστο. Μπορούν φυσικά να εξετάσουν τις ρυθμίσεις απορρίτου του εκάστοτε παιχνιδιού, να χρησιμοποιήσουν τις ρυθμίσεις γονικού ελέγχου που περιέχουν πολλά παιχνίδια ή και αντίστοιχες εφαρμογές και τέλος φυσικά να παίζουν παιχνίδια μαζί με τα παιδιά τους. Γνωρίζοντας έτσι τα παιχνίδια αλλά και τους κινδύνους που ελοχεύουν σε αυτά, μπορούμε να δημιουργήσουμε ένα κλίμα ασφαλείας και εμπιστοσύνης, έτσι ώστε σε περίπτωση που κάτι δυσάρεστο συμβεί, τα παιδιά να είναι κοντά μας και πάνω απ' όλα να είναι ασφαλή.